Να πάω να βρω τον αγαπημένο Γιάννη Μιχαηλίδη και την Άρτεμις Καράγιαννη που έχουν έρθει. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε? Καλημέρα και στη φίλη σας είναι η Μαρία. Καινούριο περιοδικό, καινούριο τεύχος Δίβα. Καινούριο περιοδικό. Πάνια. Φοβερά πράγματα. Για να δω. Άνοιξη, Βίκη Καγιά, Εξώφυλλο. Ωραία αυτή η Βίκη Καγιά, Θεέ μου, τι Έχουμε ωραία. φοβερά πράγματα αυτό το τεύχος. Και επίσης έχουμε και πολλή ανταπόκριση από τον κόσμο από ό,τι καταλάβαμε. Γιατί η Μαρία Μαργαρώνη, νηπιαγωγός, προσέγγισε εμένα και μου είπε: θέλω ο Γιάννης ο Μιχαηλίδης να μου κάνει αυτά που κάνει στον πρωινό καφέ κάθε τόσο. Μια μεταμόρφωση στο πλατό θέλαμε να κάνουμε. Ωραία, λοιπόν. Άρα σήμερα θα μεταμορφώσουμε ουσιαστικά με μερικές απλές κινήσεις τη φίλη μας τη Μαρία. Έχω περάσει τη βάση στη Μαρία. Έχω λίγο σχηματίσει τα χείλη της γιατί είναι μικρά σε μέγεθος. Και τώρα προχωράω στο ρούζ. Ωραία. Γέλασα μου. Το πρόσωπο της. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, Άρτεμις. Μπράβο. Το πρόσωπο της Μαρίας τι σηκώνει για να το πούμε? Θέλω να της κάνω κάτι πολύ δροσερό, κάτι πολύ φωτεινό, Μάιος. Κάτι που να τονίσει τα μάτια της που είναι πράσινα. Έτσι. Να σε ρωτήσω κάτι. Βλέπω ότι βάζει το ρούζ στα μήλα. Είναι επειδή έχει οβάλ πρόσωπο? Έχει οβάλ πρόσωπο με γωνίες, άρα πρέπει λίγο να το στρογγυλέψουμε. Και το στρογγυλεύεις βάζοντας το ρούζ στα μήλα. Χαμογέλασέ μου. Έτσι. Από πάνω προς τα κάτω. Αν έχει μακρόστονο πρόσωπο, πού το βάζεις το ρούζ? Το βάζει συνήθως με κίνηση προς τα πάνω. Έχω απορροφηθεί στην συνέντευξη της Βίκης Καγιά στο περιοδικό Diva, το οποίο κυκλοφορεί. Νάτι, πούντι. Λοιπόν, έχουμε αρχίσει εδώ με το Γιάννη να μεταμορφώνουμε την φίλη μας την Μάρια, η οποία έχει ζητήσει μία μικρή, γρήγορη αλλά απλή φυσική μεταμόρφωση από το Γιάννη, εμπνευσμένη βέβαια από τα θέματα του περιοδικού Diva. Έχει βάλει την βάση, έχω βάλει το ρούζ, τώρα της έβαλα το κραγιόν, ένα φυσικό χρώμα κραγιόν και πάω στη σκιά. Σκιά, πράσινο μάτι, γκρι σκιά, γιατί? Πράσινο μάτι, γκρι σκιά, γιατί το γκρι, το ψυχρό το χρώμα αναδεικνύει το χρώμα του ματιού της, θα το κάνει ακόμα πιο πράσινο. Αν είχε μπλε? Επίσης ψυχρό χρώμα. Πράσινο. Επίσης ψυχρό χρώμα και το καλοκαίρι λίγο πιο μπρονζέ, όπως είναι τα δικά σου. Να σε ρωτήσω, αν έχουμε γαλάζια μάτια και βάζουμε γαλάζια σκιά ή αν έχουμε πράσινα μάτια και βάζουμε πράσινη σκιά? Αυτό είναι λάθος, γιατί χάνουμε το χρώμα του ματιού. Έχει περισσότερη ένταση η σκιά και χάνουμε το χρώμα του ματιού. Όταν έχουμε καστανά. Άρα ουσιαστικά πρέπει να βάζουμε το αντίθετο. Το αντίθετο από το. Για να αναδεικνύεται το χρώμα των ματιών. Γι' αυτό και στα γαλαζοπράσινα μάτια πηγαίνει πάρα πολύ και το μαύρο. Ακριβώς. Καστανά μάτια που βάζουν μπλε σκιά. Απαγορεύεται? Τίποτα δεν απαγορεύεται. Απλά δεν είναι καλά αισθητικά στο να βάζεις ένα καστανό μάτι ένα μπλε χρώμα. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ή μαύρο. Η αφέλεια, εδώ η Μαρία έχει, μας επηρεάζει στο μακιγιάζ. Υπάρχουν δηλαδή σκιές που βοηθάνε να ανοίξει λιγάκι το σημείο αυτό του ματιού σε περίπτωση που κρύβεται το κούτελο με τις. Καλό θα είναι οι αφέλειες να φτάνουν μέχρι τα φρύδια, να φαίνονται τα φρύδια. Κατά τα άλλα δεν επηρεάζει πουθενά. Το χρώμα των μαλλιών της επηρεάζει το μακιγιάζ? Το χρώμα των μαλλιών της όχι. Το χρώμα των ματιών της μόνο. Συνήθως όμως το ξανθό με την μπλε σκιά δεν σε ενοχλεί λίγο? Ναι, είναι αρκετά έντονο. Τώρα αν έχεις όμως ένα μάτι και ένα δέρμα το οποίο σηκώνει την μπλε τη σκιά, δεν έχει σημαίνει ότι έχεις κάνει λάθος επιλογή χρώματος στα μαλλιά. Βάζεις τη μάσκαρα, τη βάλεις μόνο πάνω? Μόνο πάνω, επειδή λίγο τα μάτια της έχουν μια καθοδική τάση. Τονίζοντας πιο σκούρο το πάνω κομμάτι του ματιού, ανεβαίνει το μάτι προς τα πάνω. Την αίσθηση ότι ανεβαίνει προς τα πάνω. Η μάσκαρα μπορεί να αλλάξει το σχήμα του ματιού, δηλαδή. Ακριβώς. Όπως και το δεν φρύδι. είχαμε περιορίσει μόνο στην πλευρίδα. Αν ήθελε να είναι λίγο πιο βραδινό το look της, θα της έβαζες και κάτω? Όχι, απλά θα της τόνιζα την εξωτερική της γωνία. Με πιο σκούρο χρώμα. Εννοείς με σκιά? Ναι. Θα έκανα αυτό. Βάζεις πολύ σύριζα στις Θα έκανα αυτό. βλεφαρίδες στη μάσκαρα, σαν να βάζεις eyeliner. Πασαλίδης Μάσκαρα δηλαδή, και μετά λιγάκι. θα έπαιρνα ένα πινελάκι κλειστά. Και θα έσβηνα. Σαν να κάνεις eyeliner. Ακριβώς. Άρα ουσιαστικά αν μας τελειώσει το eyeliner βάζουμε λίγο μάσκαρα, έτσι, δεν πανικοβαλόμαστε. Θα τόνιζα εδώ τη γωνίτσα. Δεν θα γυρίσει κανείς να μας πει ότι πασαλιφθήκαμε. Μάλιστα. Εδώ. Τι άλλο απομένει τώρα που έχουμε βάλει και τη μάσκαρα? Κάνουμε και αυτή τη γραμμή τη λεπτή σαν eyeliner με τη βοήθεια της μάσκαρα. Μένει ανοιχτά. Γκλος. Μένει το γκλωσάκι. Το αγαπάς το γκλος, δεν το ξεχνάς ποτέ? Έχει μικρά χείλη και το γκλωσάκι θα τα βοηθήσει να δείξουν πιο σαρκώδη. Δεν επιχειρείς δηλαδή να μεγαλώσεις τα μικρά χείλη με περίγραμμα? Γιατί βλέπουμε πολλές το γυναίκες μεγάλωσα λίγο, να μην είναι το κάνουν και άχαρα. πάρα πολύ Το έχει έντονο. κάνει λίγο το σχηματάκι από πριν. Γιατί δείχνει ψεύτικο. Δεν θέλεις λίγο κάποια στιγμή μια γυναίκα να έχει ένα πιο ματ αποτέλεσμα στα χείλη της και να μην Όταν έχουμε τα τη χείλη λάμψη είναι του γκλος? καλογραμμένα και μεγάλα θέλουν ματ.
ραγιόν. Άρα και από το ματ πάνω λίγο λιμπλωσάκι μπαίνει, δεν είναι λάμψη, έτσι. Ειδικά ο Γιάννης δεν το ξέχναγε με τίποτα. Πολύ ωραία. Έτοιμη δηλαδή. Έτοιμη. Τελειώσαμε έτσι απλά. Τελειώσαμε. Μαρία, πώς σου φάνηκε το αποτέλεσμα? Πολύ ωραίο. Το βλέπεις, σε παρακολουθούσα τόση ώρα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε Εμείς πάρα πολύ. ευχαριστούμε. Έτσι λοιπόν και εσείς μπορεί να γίνεστε όμορφοι και φρέσκια με μικρά απλά βήματα μακιγιάζ που μπορείτε να παρακολουθείτε και εδώ από την ενότητα του πρωινού καφέ.